κωμικών. Θα μου πείτε τώρα τι ζόρι τραβάς, ποιος είναι. Λοιπόν, πιστεύω ότι ένιωσα την ανάγκη ενός προστάτη Αγίου, γιατί βαθιά μέσα μου ξέρω ότι δεν είμαι καλός κωμικός. Και αυτό το κατάλαβα από τους φίλους μου. Όχι από αυτά που μου λέγανε, από αυτά που δεν μου λέγανε. Οι φίλοι μου πάντα προσπαθούν να με στηρίξουν, να με παρηγορήσουν, αλλά είναι και αδυσόπιτα ειλικρινείς. Μου φαίνεται ότι χάνω τα μαλλιά μου. Μια χαρά είναι τα μαλλιά σου. Μου φαίνεται ότι πάχυνα. Μια χαρά είναι το βάρος σου. Μου φαίνεται ότι τα αστεία μου δεν είναι καλά. Μια χαρά είναι τα μαλλιά σου. Όχι, είπα ότι μου φαίνεται ότι τα αστεία μου δεν είναι καλά. Σε άκουσα την πρώτη φορά. Όπως καταλαβαίνετε, οι άνθρωποι χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Σε αυτούς που θεωρούν ότι είμαι καλός κωμικός και σε αυτούς που με έχουν ακούσει να προσπαθώ να λέω αστεία. Και δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά όλοι εσείς ανήκετε τώρα στη δεύτερη κατηγορία. Και εγώ το ίδιο. Τα αστεία μου μ' αρέσουν όπως ο καφές μου. Καθόλου. Και οι φίλοι μου πιστεύουν ότι έχω έρθει εδώ πέρα γιατί οι υπόλοιποι κωμικοί με πληρώνουν για να τους κάνουν να φαίνονται καλύτεροι. Το οποίο φυσικά δεν ισχύει. Και επειδή ξέρω ότι όταν κάποιος δεν το έχει με τα αστεία, είναι βαρετός, και όταν κάποιος είναι βαρετός η ώρα δεν περνάει, δεν έχω κανένα πρόβλημα την ώρα που μιλάω να κοιτάτε τα ρολόγια σας. Αυτό που θα με πληγώσει λίγο είναι αν τα φέρετε στο αυτί σας για να βεβαιωθείτε ότι δεν σταμάτησαν. Τα αστεία μου είναι τόσο χάλια που αν καμιά φορά ξεχάσω ένα κομμάτι τους ή κάνω κάποιο λάθος, αντί να χειροτερέψουν, γίνονται καλύτερα. Για παράδειγμα, υπάρχουν δύο ειδών κωμικοί. Αυτοί που θυμούνται πώς τελειώνουν τα αστεία τους και... το ξέχασα. Λοιπόν, επίσης, αν καμιά φορά λέγοντας κάτι σοβαρά προκύψει αστείο, πρέπει να μου το εξηγήσουν οι φίλοι μου, γιατί τόσο πολύ δεν το έχω με την κομμωδία που δεν το καταλαβαίνω. Για παράδειγμα, πολύ καλή οικογένεια η Λάνιστερ. Ο καλύτερος από δάφτους έχει σκοτώσει τον πατέρα του. Ναι. Πρέπει να ξέρετε Game of Thrones. Και ο αμέσως επόμενος καλύτερος έχει πετάξει ένα παιδί από το παράθυρο και έχει κάνει 3 παιδιά με την αδερφή του. Και έρχεται και το τέταρτο. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή είμαι τόσο χάλια κωμικός, έψαξα και βρήκα ποιος είναι ο προστάτης Άγιος των κωμικών. Για να πάρω δύναμη από αυτό. Είναι λοιπόν ο Σεντ Λόρενς, ο Άγιος Λαβρέντιος. Ήταν διάκονος στην Εκκλησία της Ρώμης, το 200 κάτι επί Επτοκράτορος Βαλεριανού. Και όταν οι Ρωμαίοι γιορτάζει στις 10 Αυγούστου, και είναι και για τους Καθολικούς και για τους Ορθόδοξους και για τους διαμαρτυρόμενους Άγιος. Όταν λοιπόν οι Ρωμαίοι, αφού σκότωσαν τους ανωτέρους του, τον φώναξαν και τους ζήτησαν να παραδώσει στους αυλούς της Εκκλησίας, ο Άγιος ζήτησε προθεσμία 3 μέρες για να τους μαζέψει. Μέσα αυτές τις 3 μέρες πήγε και μοίρασε τους αυρούς στις χήρες, στα ορφανά, στους άστεγους, στους αρρώστους, στους ανάπηρους, γενικά σε κάθε ταλέπορο της Ρώμης. Την τρίτη μέρα παρουσιάστηκε μπροστά στους Ρωμαίους και όταν τον ρώτησαν πού είναι οι θησαυροί, αυτός τόλμησε να τους πει ότι είναι αποταμιευμένοι στους απόκλινους της πόλης. Οι Ρωμαίοι που δεν φημίζονταν για το σκαλό του χιούμορ τον καταδίκασαν σε θάνατο πάνω σε αργή φωτιά σε μια σκάρα. Ο θρύλος λέει, ότι, η παράδοση μάλλον λέει, ότι λίγο πριν ξεψυχήσει ο Άγιος γύρισε προς τους βασανιστές του και χαμογελώντας είπε «Asum est versa et manduca», που στα λατινικά θα πει «Ψήθηκα καλά από αυτή την πλευρά, γυρίσαμε από την άλλη». Και γι' αυτό ανακηρύχθηκε προστάτης Άγιος των μαγείρων, των σεφ και των κωμικών. Δεν νομίζω ότι έγινε γιατί είπε ένα αστείο την ώρα που ξεψυχούσε, ούτε γιατί εμείς οι κωμικοί εδώ πάνω αισθανόμαστε σαν να ψινόμαστε σε αργή φωτιά, αλλά κυρίως γιατί είχε 3 μέρες για να την κάνει και μετά να τον βρουν και είχε μια επιλογή, αλλά επέλεξε να πάρει το ρίσκο. Ένα ρίσκο, γιατί φυσικά δεν υπήρχε καμιά αμφιβολία τι θα έκαναν οι Ρωμαίοι όταν εμφανιζόταν χωρίς τους αυρούς, αλλά ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις, ποτέ ο Άγιος δεν μπορεί να ήξερε πώς αντιδρούσε στα βασανιστήρια, πώς εξετελισόταν από αυτά, αλλά τότε πραγματικά ξέρεις ότι αγαπάς κάτι, όταν είσαι πρόθυμος να πάρεις το ρίσκο να εξευτελιστείς γι' αυτό. Και εμείς οι κωμικοί είναι κάτι που το ξέρουμε πολύ καλά αυτό.
Και κάθε φορά που ανεβαίνουμε εδώ πάνω, μπορεί να μην καταφέρουμε να σας κάνουμε να γελάσετε, όπως εγώ καλή ώρα, αλλά τουλάχιστον σας στέλνουμε ένα μήνυμα. Ότι όταν αγαπάς κάτι πραγματικά, αξίζει να πάρεις το ρίσκο να ξεφτυλιστείς γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ.